Δηλαδή αν έρθει η Σίντι Κρόφορντ και σου στηθεί, εσύ πέρα βρέχει. Το σπέρμα δεν είναι για πέταμα. Το ότι θέλει όλη η ανθρωπότητα να εξπερματώσει απάνω της. Εσύ δεν γεννάτε. Μπορεί να μην θέλει να συνουσιαστεί ο κύριος. Υπάρχει πρόβλημα δηλαδή? Βρε, όλος ο κόσμος θέλει να επιδείξει. Δηλαδή εσύ τι είσαι, ο μάγκας και εγώ τι είμαι, ο μαλάκας. Επαναλαμβάνω, το σπέρμα δεν είναι για πέταμα. Και για να κλείσει αυτό το κεφάλαιο, είτε έρθει είτε δεν έρθει η Σίντι, εγώ έχω πάρει την απόφασή μου. Να δωρήσω το σπέρμα μου στη φιλοσοφία. Διαβάζω 3 αθλητικές εφημερίδες την ημέρα. Υπάρχει πρόβλημα? Και η ματαιότης έχει το νόημά της. Βρε, πάγε να δουλέψεις. Εγώ δεν είμαι ρεμάλι. Εγώ είμαι αυτός που είμαι. Κατάλαβες? Τι λέει η φιλοσοφία γι' αυτό? Η συζήτηση έχει αποσυντονιστεί τελείως. Τι πίνει ο κύριος από εμένα, ναι. Υπερέτη. Αγαπητοί μας ακροατές, τι ώρα να φύγουμε τώρα, να σας εγκαταλείψουμε. Θερμοκρασία έξω. Χθες το βράδυ μου τηλεφώνησε ο Πλάτων. Ο φιλόσοφος. Ποιος άλλος? Και τι σου είπε? Άσε μη μάθεις. Θα μπλέξεις. Άντε γαμίσου. Βρε γαμίσου. Γαμίσου. Εσύ μην πας. Πάρε ένα καφέ. Ήπια αρκετούς στο νοσοκομείο. Είναι και αυτή αυτόματη. Πώς είναι ο εξάδελφος? Αυτός καλά είναι. Η μάνα του είναι σκατά. Την έχουν φλωμώσει οι κορόγια της στα ψυχοφάρμακα. Και κάνουνε και καζούρα οι επίορκοι. Πάντως ομολογώ πως πρέπει να είναι πολύ γυμνασμένο άτομο ο εξάδελφος. Ναι, την ψάχνει με τη γυμναστική. Και οι κολογιατροί, οι κυλαράδες, κάνουνε χαβαλέ. Είναι κομπλεξικοί και δεν μπορούν να το κάνουνε κι αυτοί. Πώς τον πήγατε στο νοσοκομείο? Δεν μπορούσε καν να μιλήσει. Άμα σπάσει ο Αφιένα δεν μπορεί να κινηθείς. Και δεν ξέρανε ποιον να πάνε πρώτον, αυτόν ή τη μάνα του. Τι σου είναι και αυτές οι μανάδες? Αδιόρθωτες. Μπαίνουν και διακόπτουν. Εκεί το πάθει το ατύχημα. Μπαίνει ξαφνικά μέσα η μάνα του, τη βλέπει αυτό και σοκάρεται, κάνει μια απότομη κίνηση, σπάει ο Αφιένας του και μένει με τα αρχίδια στα μάτια. Τι να πω? Όχι, εγώ τον παραδέχομαι. Τόση γυμναστική για να μάθει να κάνει τσιμπούκια στον εαυτό του. Είναι θέμα αυτοσυγκέντρωσης. Είναι δύσκολο αυτό. Πρέπει να κάμψεις τόσο πολύ τη σπονδυλική στήλη που σε πονάει, πονάνε τα άλατα, σε τραβάει μέσα σου. Είναι πολύ δύσκολο. Ναι ρε, αθλούμε. Υπάρχει κανένα πρόβλημα? Πρόβλημα? Πρόβλημα. Άντε γαμηθείτε ρε. Γαμιέστε! Άντε γαμηθείτε! Γαμιέστε! Μία μέρα! Αύριο! Όχι! Αύριο και μία μέρα! Αυτή η μία μέρα είναι το κλειδί της επιτυχίας. Μεθαύριο! Σε καμία περίπτωση δεν πρέπει να την πάρεις αμέσως. Αφού αυτή σου δώσε το τηλέφωνό της, εσύ είσαι αυτός που καθορίζει το παιχνίδι. Θα την βασανίσω, θα την πάρω μετά από 3 μέρες. Και γιατί δεν την παίρνεις μετά από 2 εβδομάδες? Να της πεις ότι βρήκες το τηλέφωνό της τυχαία ανάμεσα στα χαρτιά σου, να τη ρωτήσεις πού γνωριστήκατε γιατί δεν την πολύ θυμάσαι, και αν σε παίρνει να τη βάλεις να σου διηγηθεί πώς είναι. Και αν όλα αυτά μέχρι την πάνε καλά, θα την πιέσω να θυμηθεί αν την έχω γαμίσει. Είσαι ο κυρίαρχος του παιχνιδιού. Εγώ! Είσαι ο κυρίαρχος του παιχνιδιού. Είμαι ο κυρίαρχος. Θα την κονιορτοποιήσω. Έφυγε! Δεν είμαι... Λοιπόν, αγαπητέ Τέλη, οφείλεις να ξέρεις ότι η δεκαετία που διανύουμε είναι η δεκαετία του τηλεφωνητή. Π.χ. ένα σωστό μήνυμα, ένα σωστό τηλεφώνημα μπορεί να σε πάει στον παράδεισο, ενώ ένα λάθος
στην απόλυτη κόλαση. Φαντάσου δε ότι μπορεί να παίζει το μήνυμά σου στις φίλες της και να βγάζει και γέλιο. Εγώ λέω να την πάρω από το κινητό για γκλάμορ. Όχι τέλει μου, όχι αγόρι μου, όχι! Άφησε το κινητό! Σε θέλω απλό, απέριτο, δωρικό! Όλα θα παιχτούν εδώ στη φωνή. Όλα! Και να ξεκαθαριστεί από την πρώτη στιγμή ότι δεν έχεις ανάγκη την απάντησή της. Είσαι ένας χομπίστας. Είσαι ένας χομπίστας. Θέλω βαθιά φωνή, αισθησιακή. Να τη διαπεράσεις όλη της το κορμί. Έτσι, και όχι λεπτομέρειες. Όχι λεπτομέρειες. Ποιος είσαι και τέτοια. Σε θυμάται. Οφείλει να σε θυμάται. Εμπρός. Πάρ' την τώρα. Τηλεφώνησέ την. Χάρισέ της αυτή την εμπειρία. Και όχι λεπτομέρειες. Όχι λεπτομέρειες, τέλει. Οφείλει να σε θυμάται. Είμαι η Λίτσα. Αφήστε μήνυμα. Ναι, γεια. Είμαι ο... δεν μπορώ. Και μόνο που ακούω τη φωνή της στον τηλεφωνητή διακατέχουμε από αίσθημα κατωτερότητας. Σκέψου την αγωνία της μόλις ακούσει το ημιτελές σου μήνυμα. Δώσ' της άλλη μια ευκαιρία. Πάρ' την ξανά τηλέφωνο να ακούσει αυτή την υπέροχη φωνή. Είμαι η Λίτσα. Αφήστε μήνυμα. Ναι, είμαι ο Τέλης. Δεν μπορώ. Δεν είπαμε ότι σε θυμάται. Δεν επιτρέπεις τον εαυτό σου να μην σε θυμάται. Είπες και το όνομά σου. Λάθος. Πάρ' την ξανά τηλέφωνο. Παίξε με το θύμα σου. Σαρκοφόρο τέρας. Τίγρη. Χομπίστα. Είμαι η Λίτσα. Αφήστε μήνυμα. Ναι, είμαι ο Τέλης που με ξέρεις. Πάρε με στο τηλέφωνο μου 0944 956 724 να με πάρεις. Άμεσος, απλός, δωρικός, λιτός. Χομπίστας. Τελικά δεν ήταν και τόσο δύσκολο. Την έπεισες αγόρι μου με τη φωνή και την απλότητά σου. Είμαι η Λίτσα. Αφήστε μήνυμα. Λίτσα, από ό,τι αντιλαμβάνεσαι είμαι ο Τέλης. Λέω απόψε που έχει φεγγάρι και καίνε τα κεριά μόνο για μας να βρεθούμε στην παραλία σε μια ερημική ακρογιαλιά. Τέλη. Λίτσα! Μη διανοηθείς να με ξαναπάρεις. Τις αγίνευσες. Τη χτύπησες αλίπητα χομπίστα. Μη διανοηθώ να την ξαναπάρω. Τουλάχιστον δεν έμεινες με την αμφιβολία.